Χρόνια πολλά σε όλους. Νομίζω σήμερα είναι και ο καιρός έτσι κατάλληλος. Αν θα ήταν πιο όμορφα να έχουμε και χιόνι, τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να τα βάλουμε με τον καιρό. Αλλά νομίζω το καλός καιρός έχει φέρει πολλούς φίλους μας, μικρούς και μεγάλους, εδώ στην πλατεία. Έχουμε και κάποιες εκπλήξεις με χορηγό το εργαστήριο ζαχαροπλαστικής Γογό και τα μπισκότα Παπαδοπούλου. Ζαχαρομαγειρέματα ο τίτλος. Και πολλά έτσι δώρα και εκπλήξεις για τους μικρούς μας φίλους. Νομίζω ότι αυτή η προσπάθεια που έγινε φέτος έφερε κόσμο στην πόλη και το βασικότερο, οι δημότες της πόλης μπόρεσαν να περάσουν κάποιες έτσι ξένιαχτες στιγμές. Το χωριό θα είναι εδώ μέχρι και τις 6 Ιανουαρίου και περιμένουν τους φίλους μας, μικρούς και μεγάλους, πολλές ακόμα εκπλήξεις. Χρόνια πολλά, με υγεία σε όλο τον κόσμο. Όπως βλέπετε σήμερα κάνει πολύ καλή μέρα. Το χωριό του Χριστουγέννου μάλλον πάει να γίνει πόλη. Όλος ο κόσμος διασκεδάζει, περνάει ευχάριστα. Νομίζω και οι μικροί μας φίλοι και οι μεγάλοι μας φίλοι διασκεδάζουν αυτές τις μέρες. Και εδώ σε αυτό το σημείο θα ήθελα να επισημάνω και τη σημερινή έτσι έκπληξη κυρίως προς τους μικρούς φίλους, τα ζαχαρομαγειρέματα, και να ευχαριστήσω και το εργαστήριο της Λογός αλλά και την εταιρεία Μπισκότων Παδοπούλου που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας και εθελοντικά παρουσιάζουν μια ακόμα δραστηριότητα στο χωριό του Χριστουγέννου. Εγώ από την πλευρά μου θέλω να συγχαρώ όλους τους ανθρώπους, όλους τους συνεργάτες στο Δήμο Τρίπολης, γιατί είναι μια πραγματικά μεγάλη προσπάθεια που βλέπετε κι εσείς να συγχωρείτε αυτό το χωριό του Χριστουγέννου. Και νομίζω ότι μέχρι τις 6 Γενάρη που θα είναι αρκετό, θα έχουμε όλοι μας την ευκαιρία να ξεφύγουμε από την καθημερινότητα με τα προβλήματα και να περάσουμε καλά. Αυτό άλλωστε ήταν και το σκεπτικό από την αρχή. Από εκεί και πέρα, θυμίζω ότι με πολλές Χριστουγέννων μπράσαμε κάποια δώρα για να κάνουμε κληρώσεις και θέλω να καλέσω και τους μικρούς και τους μεγάλους φίλους να είναι παραμονή φωτοχρονιάς, να μοιράσουμε κι άλλα δωράκια εδώ στο χωριό των Χριστουγέννων. Νομίζω ότι εκτός από τους δημότες της Τρίπολης, πολλοί κόσμος ευχαριστήκε την Τρίπολη αυτές τις μέρες, πολλούς κόσμος επισκέφθηκε το χωριό των Χριστουγέννων και νομίζω ότι φεύγοντας που βαράνε μαζί τους τις καλύτερες εντυπώσεις. Πρώτα πολλά και μια ευχή για την πρωτοχρονιά να μας πείτε, κύριε Τουκάκη. Ξεκινάμε από το βασικότερο όλων που είναι η υγεία. Από εκεί πέρα ο καθένας να προσπαθήσει να κάνει το 2014 καλύτερο από το 2013, να δημιουργήσει και να προσπαθήσει να αντιμετωπίσει τα προβλήματά του σε αυτή τη δύσκολη εποχή που ζούμε. Νομίζω ότι αν κάνουμε όλοι μαζί μια προσπάθεια, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Αλλά πάνω απ' όλα, υγεία σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους συνδημότες, αγάπη, υγεία, χαρά και όλα θα έρθουν όπως ο καθένας επιθυμεί. Ναι, πάρα πολλά παιδιά σήμερα στο Χριστουγεννιάτικο χωριό, βοηθάει η μέρα, είναι καταπληκτική καλοκαιρινή μέρα θα έλεγα, πολύς ο κόσμος, το Χριστουγεννιάτικο χωριό είναι υπέροχο, πάρα πολλές οι δράσεις, τα παιδιά ευχαριστούνται, βλέπετε εστίες έχουν δημιουργηθεί μπροστά στα σπιτάκια με τις δράσεις που γίνονται εδώ πέρα. Και βεβαίως εδώ πέρα στο κέντρο βλέπετε τα μπισκοτόσπιτα που φτιάχνουν τα ίδια τα παιδιά, τα οποία είναι προσφορά του εργαστηρίου της Γογός, της συμπολίτησάς μας και την ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό, και της εταιρείας Μπισκότα Παπαδοπούλου. Τα παιδιά χαίρονται, κατασκευάζουν τα μπισκοτόσπιτά τους, αφού δεν υπάρχει δυνατότητα αυτή την εποχή να φτιάξουμε σπίτι. Ένα μπισκοτόσπιτο είναι αρκετό για να γλυκάνει τη ζωή μας, να γλυκάνει τη μέρα μας, να γλυκάνει τις καρδιές μας. Πράγμα που είναι το ζητούμενο για όλους τους ανθρώπους, μικρούς και μεγάλους. Η εικόνα μιλάει από μόνη της, δεν έχω να πω εγώ τίποτα άλλο. Μπορείτε να το δείτε, να πάρετε εικόνες, να μιλήσουν τα παιδιά, να μιλήσουν οι γονείς. Καλούμε όλους τους συνδημότες μας να κατέβουν στην πλατεία, να φέρουν τα παιδιά τους, να το χαρούν και οι ίδιοι και τα παιδιά.
και αυτές οι δράσεις θα συνεχίζονται μέχρι τις 6 Ιανουαρίου. Άρα λοιπόν έχουμε τη δυνατότητα όλοι να περάσουμε μία, δύο και πάρα πολλές φορές. Εξάλλου τα παιδιά έχουν διακοπές και θεωρώ ότι ο ωραιότερος τόπος, παιχνιδότοπος, τόπος χαράς και διασκέδασης από την πλατεία του Άρεως στο χριστουγεννιάτικο χωριό δεν υπάρχει. Βεβαίως η πρόσκληση δεν είναι μόνο για τους συνδημότες, είναι και για όλη την ευρύτερη περιοχή από την οποία είδα και τις προηγούμενες μέρες ότι έχουμε μεγάλη επισκεψιμότητα. Εγώ θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλους, υγεία, αισιοδοξία, με το καλό καινούριο χρόνος, να μας βρει περισσότερο αισιόδοξους, να μην αφήσουμε την ελπίδα να σβήσει και βεβαίως να θυμόμαστε κάθε μέρα, το έχω πει και άλλες φορές, συνδημότες, φίλους, γείτονες, οι οποίοι έχουν λιγότερα από εμάς, να προσφέρουμε την αγάπη μας απλόχερα και ό,τι μπορεί ο καθένας.